Εξασφαλίζετε απόλυτη ασφάλεια όταν λείπετε από το σπίτι, αλλά και όταν βρίσκεστε μέσα σε αυτό. Βιομεταλουμίν, για να κοιμάστε άφοβα με ανοιχτές τις μπαλκονόπορτες. Seagate από την Interset, μία από τις πιο καταξιωμένες εταιρείες υπολογιστών στην Ελλάδα. Interset, προσήλωση στην τελειότητα. Οι πολιτές είχαν και πάλι τον πρώτο λόγο από τα μέσα και μετά τη συνεδρίαση, σωθώντας χαμηλότερα τραπεζικές μετοχές και τον γενικό δείκτη μέχρι και 1,55% χαμηλότερα σε τιμή κλεισίματος 1.521 μονάδες. Σε ακόμα μια συνεδρίαση, μάλλον μετριότατων συναλλαγών στα περίπου 105 εκατομμύρια ευρώ, ενώ από τις μετοχές που κινήθηκαν, 85 διαμορφώθηκαν υψηλότερα. Αναφέρονται η μετοχή της εταιρείας Newsphone μετά την επισημοποίηση του ενδιαφέροντος για την Rainbow, αλλά και μετοχές εταιρεών όπως Furlis και Jumbo. Αντιθέτως, για περίπου 120 μετοχές τιμή διαμορφώνεται χαμηλότερα, ενώ από τους βασικούς δείκτες, ο Κοσάρης, δηλαδή μεγάλη κεφαλαιοποίηση, υποχωρεί σε νέα χαμηλά, σε 755 μονάδες κατά 2,4% χαμηλότερα, και αυτό γιατί συνεχίζεται η ταλαιπωρία σχεδόν συνολικά του τραπεζικού κλαδικού δίκτυου, όπως βλέπουμε και σχετικά στον πίνακα. Χαμηλότερα τηλεπικοινωνίες κατάφεραν να κρατηθούν κάπως οι ΔΕΗ, και αυτό το βλέπουμε στον σχετικό δείκτη επιχειρήσεων κοινής ωφέλειας. Χαμηλότερα τυχερών παιχνιδιών, κατασκευαστικών και ασφαλιστικών. Από τις μετοχές του 20, η Εθνική δεν κατάφερε να παλέψει σήμερα τα 10 ευρώ. Μάλιστα, θα λέγαμε πως έκλεισε και κοντά στο χαμηλό ημέρας, στα 1,40, με απόλυση τάξης του περίπου 4,1%. Χαμηλότερα και πάλι των 4 ευρώ βρίσκεται η μετοχή της Eurobank. Εδώ έχουμε χαμηλό στα 3,9 ευρώ, η μετοχή της Alpha Bank στα 4,42, η Πυραιός και αυτή προς τα 4 ευρώ. Αντιθέτως, κατάφεραν να κρατηθούν ΔΕΗ και 3Ε, ενώ κινήθηκαν με αντίδραση 2,6% υψηλότερα Ελληνικά Πετρέλαια και Τιτάνας. Αυξημένη εμπορευσιμότητα για Εθνική Eurobank, ο ΠΑΠ, αλλά και μετοχές του τραπεζικού κλάδου. Παραμένει κοντά σε σχετικά χαμηλές τιμές η τιμή του πετρελαίου και στις δύο βασικές αγορές, και κοντά στο 0,8 με 0,9 η ισοτιμία της αγγλικής στερλίνας έναντι του ευρώ. Το περιβάλλον μας χρειάζεται. Σήμερα γίνεται ένα μεγάλο έργο από το ΙΠΕΧΟΔΕ για τη διαχείριση των απορριμμάτων και την ανακύκλωση. Όμως για να πιάσει τόπο χρειάζεται άλλος ένας. Εσύ. Όλοι μαζί, πρώτος εσύ. Επιχειρησιακό πρόγραμμα περιβάλλον. ΙΠΕΧΟΔΕ. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Περιστολή των δημοσίων δαπανών, χωρίς ολιγορία και παρεκκλήσεις, ζήτησε ο Κώστας Καραμανλής από τα μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου, δίνοντας σαφείς οδηγίες για το πώς και από πού θα μειωθούν τα έξοδα. Εξαίρεση θα γίνει μόνο όσον αφορά τις προσλήψεις για την παιδεία και την υγεία. Ο Πρωθυπουργός επεσήμανε ότι οι επιπτώσεις της αναταραχής επηρεάζουν εντονότερα πλέον την Ελλάδα και χαρακτήρισε εθνικό στόχο την αντιμετώπιση της κρίσης, μακριά, όπως είπε, από εκλογικές, κομματικές ή προσωπικές επιδιώξεις. Σύσσωμη αντιπολίτευση κατήγγειλε απουσία κυβερνητικού σχεδίου κατά της κρίσης και μέτρα εις βάρος των εργαζομένων. Ο Γιώργος Παπανδρέου κατηγόρησε τον Πρωθυπουργό ότι κάνει οικονομική πολιτική μέσω διαρροών και θα μεταβεί στο Συμβούλιο Κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης χωρίς εθνική ατζέντα. Η Αλέκα Παπαρίγα υποστήριξε ότι η κυβέρνηση επιχειρεί να ρίξει τα βάρη της κρίσης στους εργαζομένους. 9 νεκροί και τουλάχιστον 50 τραυματίες, 25 πολύ σοβαρά, είναι ο απολογισμός της αεροπορικής τραγωδίας που εκτυλίχθηκε στο αεροδρόμιο Schiphol του Άμστερνταμ όταν κατέπεσε Boeing 737 των τουρκικών αερογραμμών. Κενά και ελλείψεις στις φυλακές Κορυδαλλού εκμεταλλεύτηκαν οι διαβόητοι δραπέτες Παλαιοκώστας και Ριζάη για να αποδράσουν και για δεύτερη φορά με ελικόπτερο. Υποστηρίζουν στις καταθέσεις τους οι μάρτυρες στο αυτόφορο τριμελές πλημμυολογικό του Πειραιά. Νωρίτερα κατέθεσε ο διευθυντής των φυλακών. Με προβλήματα λειτουργήσε σήμερα ο δημόσιος τομέας λόγω της 24ωρης απεργίας της ΑΔΕΔΗ. Πέραν των ασφαλιστικών και οικονομικών αιτημάτων των δημοσίων υπαλλήλων, κυρίαρχο ζήτημα αναδείχθηκε η αναμενόμενη απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου για εξίσωση των ορίων ηλικίας ανδρών και γυναικών, όπου συνταξιοδοτούνται από το δημόσιο.
Κυρίες και κύριοι, αυτές ήταν οι ειδήσεις στην ελληνική νοηματική γλώσσα. Αύριο και πάλι μαζί σας την ίδια ώρα. Να έχετε ένα ευχάριστο βράδυ. Γεια σας. Λίπασμα Patent Cali, το αυθεντικό